Τι στυλό θα χρησιμοποιούσατε σε ένα κόκκινο ύφασμα, μπλε ή λευκό? Γεια σας παιδιά, καλή χρονιά σε όλους. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο για το 2024 και σήμερα θα μιλήσουμε για τα στυλοκεντήματος. Κάποιοι ήδη τα ξέρετε και τα χρησιμοποιείτε, κάποιοι άλλοι τα ακούτε πρώτη φορά. Αρχικά να πούμε τι είναι αυτά τα στυλό και ποια είναι η διαφορά τους με όλα τα υπόλοιπα. Τα συγκεκριμένα έχουν τη δυνατότητα να σβήνουν με τη θερμότητα, που σημαίνει ότι μπορούμε να σχεδιάσουμε αυτό που θέλουμε πάνω στο ύφασμα και στη συνέχεια να το σιδερώσουμε ή να το περάσουμε με τον πιστολάκι των μαλλιών και να φύγει, να εξαφανιστεί αμέσως το ίχνος του στυλό. Στην αγορά μπορείτε να τα βρείτε είτε με λευκό μελάνι για τα σκουρόχρωμα υφάσματα, δηλαδή μαύρο ή μπλε σκούρο, είτε μπλε μαύρο μελάνι για τα ανοιχτόχρωμα υφάσματα, λευκό, ροζ, κίτρινο κτλ. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που έχουμε ένα ύφασμα σε ενδιάμεσους τόνους, όπως είναι για παράδειγμα το κόκκινο ή το πράσινο ή το ανοιχτό μοβ? Σε ένα κόκκινο ύφασμα θεωρητικά θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και το λευκό και το μπλε, γιατί και τα δύο θα φαίνονται πάνω στο ύφασμα. Άρα έχει νόημα να διαλέξουμε τελικά ποιο θα χρησιμοποιήσουμε ή πρακτικά δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία? Αυτά θα δούμε σήμερα. Έχω φέρει εδώ κάποια υφάσματα για να σας δείξω πάνω σε διάφορους τόνους αλλά και ποιότητες υφασμάτων, τις διαφορές, όπως επίσης και τι γίνεται όταν σβήσει το στυλό. Αφήνει κάποιο αποτύπωμα ή εξαφανίζεται εντελώς και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και στα δύο μελάνια? Πριν ξεκινήσουμε όμως το πρακτικό κομμάτι, θέλω να σας πω δύο λόγια για το τι χρησιμοποιούσε ο κόσμος πριν από αυτά τα στυλό. Οι επιλογές που υπήρχαν και συνεχίζουν να υπάρχουν είναι αρχικά το σαπουνάκι, που είναι αυτό εδώ, το οποίο βγαίνει σε λευκό και σε μπλε αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή υπάρχει και για τις δύο περιπτώσεις, είτε σκούρα υφάσματα είτε ανοιχτά. Είναι σαν κυμολία, δηλαδή γράφει πάνω στο ύφασμα και στη συνέχεια με το χέρι και την τριβή, τριβοντάς το εξαφανίζεται, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται ούτε να πλυθεί οπωσδήποτε, αλλά ούτε και να σιδερωθεί. Να το, εδώ. Όμως αυτό που έχει αυτό το σαπουνάκι σαν αρνητικό θα έλεγα είναι ότι θα πρέπει συνεχώς να είναι αιχμηρό. Υπάρχουν ξύστρες για σαπούνια, αλλά μπορεί να σπάσει πολύ εύκολα και γενικά έχει μικρή αντοχή στο χρόνο. Το δεύτερο που χρησιμοποιούν είναι τα καρμπόν. Τα καρμπόν είναι αυτά εδώ πέρα. Σας ανοίξω ένα να το δείτε. Βγαίνουν σε διάφορα χρώματα και αυτά. Είναι σε αυτή τη μορφή. Αυτό είναι μαύρο και όλη αυτή η επιφάνεια βάφει. Και βάφει πολύ. Δηλαδή, τώρα θα το κάνω εγώ έτσι πάνω στο χέρι μου να το δείτε. Έχει αφήσει μαύρο αποτύπωμα πάνω στο δάχτυλό μου. Λοιπόν, αυτό ποιο είναι το αρνητικό του? Δεν φεύγει ούτε με το νερό ούτε με το σίδερο και τις περισσότερες φορές μπορεί να βάψει όλο το ύφασμα και όχι μόνο το σημείο που εμείς θέλουμε στο σχέδιο. Άρα, για να το χρησιμοποιήσουμε σωστά και για να μην έχουμε προβλήματα και λάθη, θα πρέπει το χέρι μας να είναι στον αέρα και να σχεδιάζουμε μόνο πατώντας τη γραμμή του σχεδίου μας πάνω στο ύφασμα για να μην έχουμε αποτύπωμα σε όλο το υπόλοιπο ύφασμα περιμετρικά. Η τρίτη επιλογή είναι το μολύβι. Με το μολύβι πρέπει να είμαστε και εκεί προσεκτικοί, γιατί δεν φεύγει και αυτό εύκολα. Μπορεί να βγει στο πλυντήριο, αλλά και αυτό υπάρχει μια δυσκολία. Οπότε πολύ λεπτές γραμμές, οι οποίες θα καλυφθούν αργότερα με το κέντημα από πάνω και δεν θα φαίνονται. Τώρα, πηγαίνοντας στα στυλό, εκτός από αυτά μπορείτε να βρείτε στο εμπόριο και στυλό που σβήνουν με το νερό. Δηλαδή, φτιάχνετε το σχέδιό σας, το κεντάτε και στη συνέχεια πλένετε το ύφασμα, περιμένετε να στεγνώσει για να το χρησιμοποιήσετε στην πορεία. Και αυτό για μένα είναι το μειονέκτημα των συγκεκριμένων, γιατί πρέπει να περιμένεις, έχει αυτή την αναμονή. Ενώ τα στυλό που σβήνουν με το σίδερο είναι άμεσα, οπότε προχωράς και τη δουλειά σου γρήγορα. Πάμε τώρα να προχωρήσουμε στα υφάσματα. Λοιπόν, αρχικά έχω το κόκκινο, το οποίο αυτό εδώ είναι σε ντονόπανο και το ίδιο κόκκινο το έχω σε λινό. Και πάμε τώρα να δούμε τη διαφορά. Αυτό εδώ είναι το μπλε μελάνι, στο μπλε στυλό, και αυτό είναι το λευκό στο ροζ στυλό. Λοιπόν, με μη είναι το μπλε,
και με λάμδα είναι το λευκό. Λοιπόν, στο λευκό θα χρειαστεί να περιμένουμε λίγο μέχρι να φανεί. Δηλαδή με μια πρώτη ματιά το ίχνος του δεν είναι τόσο έντονο όσο το μπλε, αλλά χρειάζεται να περιμένουμε λιγάκι μέχρι να στεγνώσει για να φανεί 100% και μπορεί να χρειαστεί να το ξαναπεράσουμε ελαφρώς από πάνω. Όπως βλέπουμε φαίνονται και τα δύο. Το σεντονόπανο θα το σβήσω με το σίδερο και το λινό θα το σβήσω με το πιστολάκι. Για να τα δούμε. Το έχω βάλει στο full και έχω βάλει και ατμό. Λοιπόν, σβήσανε και τα δύο, όμως αυτό που παρατηρούμε είναι ότι ενώ το μη, το μπλε, έχει φύγει, στο λευκό υπάρχει ένα ίχνος από πίσω. Πάμε να δούμε τώρα το λινό. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και στο λινό. Με το πιστολάκι είδατε θέλει λίγο παραπάνω χρόνο σε σχέση με το σίδερο για να σβήσει. Το μη έχει εξαφανιστεί, φαίνεται ελάχιστα, δηλαδή με πολύ μεγάλη προσοχή, ενώ το λάμδα φαίνεται πάρα πολύ. Άρα και στις δύο περιπτώσεις, όσον αφορά το κόκκινο χρώμα, το πιο σωστό είναι να χρησιμοποιήσουμε το μπλε μελάνι και όχι το λευκό. Και τώρα θα μου πείτε, γιατί υπάρχει πρόβλημα που φαίνεται από πίσω, αφού αυτό θα είναι καλυμμένο με το κέντημα υποτίθεται. Και θα σας απαντήσω με ένα δικό μου παράδειγμα πάνω σε ένα κόσμημα που είχα κεντήσει. Λοιπόν, αυτό εδώ, το φορέσω να το δείτε, αυτό εδώ είναι ένα δαχτυλίδι το οποίο το είχα κεντήσει αρκετό καιρό πριν. Είναι ένα από τα κλασικά σχέδια που έχω και μέσα στο e-shop. Λοιπόν, αν το προσέξετε, αν το παρατηρήσετε προσεκτικά, περιμετρικά από το οβάλ πάνω στο μπορντό ύφασμα υπάρχει, αχνοφαίνεται, μία λευκή γραμμή. Αυτή η λευκή γραμμή δημιουργήθηκε επειδή είχα χρησιμοποιήσει το μπλε μελάνι. Και θα μου πείτε, άρα χρησιμοποίησες το σωστό μελάνι. Όχι, γιατί αυτό είναι μπορντό ύφασμα, δεν είναι κόκκινο. Και στο μπορντό, σβήνοντας το μπλε μελάνι, μου άφησε αυτή την λευκή γραμμή, η οποία αχνοφαίνεται, αλλά υπάρχει. Οπότε γι' αυτό θέλει προσοχή για το τι μελάνι τελικά θα χρησιμοποιήσουμε. Πάμε τώρα να δούμε σε ένα κυπαρισί και ένα μόβ ανοιχτό. Στο κυπαρισί, το μπλε ίσα που φαίνεται. Ενώ το λευκό από την άλλη είναι το κατάλληλο. Με μια πρώτη ματιά πάντα, έτσι. Πάμε να δούμε και σε αυτό. Άρα βλέποντάς τα θα λέγαμε ότι σίγουρα στο κυπαρισί θα χρησιμοποιούσαμε το λευκό και όχι το μπλε σε καμία περίπτωση, γιατί θα βγάλουμε τα μάτια μας για να δούμε το σχέδιο. Πάμε τώρα να το σβήσουμε να δούμε τι γίνεται. Για δείτε εδώ τι άφησε πίσω του το λευκό και τι άφησε το μπλε. Καθώς η ώρα προχωράει, το μπλε, που ίσα που φαίνεται ένα λευκό από πίσω, θα αρχίσει να σβήνει, θα χάνεται, ενώ το λάμδα δεν θα φύγει, θα μείνει ακριβώς όπως είναι. Αυτό για μένα είναι πρόβλημα, γιατί δεν θέλω να φαίνεται από πίσω το σχέδιό μου. Σε κάποια σημεία μπορεί να μας ξεφύγει κάτι γύρω-γύρω και να μην το πιάσει το κέντημα. Γιατί λοιπόν να φαίνεται το σημάδι από πίσω, χωρίς λόγο. Άρα, αν ρωτάτε εμένα, θα προτιμούσα το μπλε 1000 φορές, να το σχεδιάσω παραπάνω, να κάνω μεγαλύτερη προσπάθεια. Ναι, θα το χρησιμοποιούσα και όχι το λευκό. Πάμε και στο μόβ.
Το ίδιο ακριβώς. Το μη έχει χαθεί, το λάμδα όμως είναι αρκετά έντονο. Δείτε πόσο μεγάλη αντίθεση έχει. Το επόμενο που θα δούμε είναι το βελούδο, κόκκινο βελούδο. Στο βελούδο προσέχουμε να μην πιέζουμε πολύ τη μύτη προς τα μέσα, γιατί χαλάει η υφή του στην εξωτερική όψη. Και πάντα σβήνουμε από την πίσω μεριά, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, για να μην κάνει το σίδερο γραμμές πάνω στο ύφασμα. Το βελούδο είναι πολύ ιδιαίτερο. Τι κάναμε? Μάλιστα. Εδώ το μπλε βγάζει μάτι, ενώ το λευκό έχει χαθεί τελείως. Να το, και ένα παλιό παράδειγμα που είχα κάνει εδώ. Το μπλε φαίνεται, άρα στο βελούδο χρησιμοποιούμε λευκό μελάνι. Τα δύο τελευταία υφάσματα που θα δούμε είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι σαν σατέν, σε χρώμα πράσινο χακί. Σίγουρα το λευκό φαίνεται περισσότερο από το μπλε. Φαίνεται το λευκό περισσότερο, όμως τι να το κάνω άμα φαίνεται και μετά το κέντημα και μου χαλάει όλο το αποτέλεσμα. Άρα στο συγκεκριμένο πάμε μπλε. Και το τελευταίο είναι η δερματίνη. Είναι και μαύρη η συγκεκριμένη, θα λέγαμε σίγουρα ότι θέλουμε το λευκό μελάνι. Για πάμε να το δούμε όμως στην πράξη. Η δερματίνη, επειδή δεν είναι ένα πολύ απορροφητικό ύφασμα, θα χρειαστεί να περιμένουμε λιγάκι παραπάνω για να σβήσουμε με το σίδερο, γιατί αν πάμε επιτόπου να το κάνουμε θα πασαλιφτεί όλο. Εδώ απλά το πατάμε, δεν το σέρνουμε. Και εδώ, παιδιά, θα χρησιμοποιήσω το μπλε. Κοιτάξτε ίχνος που αφήνει το λευκό. Πάρα πολύ σκούρο. Και φυσικά μπορεί να φανεί. Αυτό μπορεί να χαθεί. Τώρα εσείς το βλέπετε λευκό στην κάμερα, αλλά δεν είναι. Δηλαδή είναι σχεδόν ανύπαρκτο. Σίγουρα όχι το λευκό. Άρα αυτό που θέλω να σας πω μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία είναι να μην θεωρείτε τίποτα δεδομένο. Κάθε φορά με βάση το χρώμα του υφάσματος που έχετε και την ποιότητα του υφάσματος που έχετε, να κάνετε μία δοκιμή στην άκρη, βλέποντας και τις δύο αποχρώσεις, και μπλε και λευκό, για να δείτε ποια δουλεύει καλύτερα με βάση το τι θέλετε εσείς. Δηλαδή για σας μπορεί αυτό το απειροελάχιστο αποτύπωμα να μην είναι κάτι, να θεωρείτε ότι μπορείτε να το καλύψετε. Μια χαρά. Όμως, αν έχετε να κάνετε κάτι πάρα πολύ λεπτομερές και θέλετε να είστε σίγουροι ότι δεν θα υπάρξουν προβλήματα στην πορεία, μελετήστε το πολύ προσεκτικά για να μην την πατήσετε όπως την πάτησα εγώ με το δαχτυλίδι. Τώρα, σε αυτό το σημείο, θέλω να πάμε λίγο τη σκέψη μας ένα βήμα παραπέρα. Μελετάμε τόση ώρα για αυτά τα στυλό, τα οποία σβήνουν με τη θερμότητα. Τι γίνεται όταν έχουμε ψύχος? Έχω φτιάξει εδώ δύο μικρά υφάσματα, με μπλε και λευκό μελάνι σε κόκκινο σεντονόπανο, τα οποία θα τα σβήσω και στη συνέχεια θα βάλω το ένα στην κατάψυξη και το άλλο θα το βάλω στο ψυγείο για να δούμε τι γίνεται στην αντίθετη κατεύθυνση. Έτοιμα! Πάμε να τα βάλουμε στο ψυγείο. Το ένα είναι αυτό. Θα μπει στο ψυγείο.
Και το άλλο είναι αυτό που θα μπει στην κατάψυξη. Θα τα αφήσω για 10 λεπτά και επανέρχομαι να δούμε το αποτέλεσμα. Για πάμε να δούμε τι έγινε. Τίποτα. Δεν άλλαξε τίποτα. Για πάμε και στην κατάψυξη. Εμφανίστηκε το μπλε. Να σας τα δείξω και εδώ που έχω καλύτερο φωτισμό. Αυτό είναι που είχε μπει στην κατάψυξη. Το μπλε έχει εμφανιστεί όλο όπως ήταν ακριβώς πριν το τοποθετήσω στην κατάψυξη. Και το άλλο είναι αυτό εδώ που μπήκε στο ψυγείο, το οποίο δεν έγινε απολύτως τίποτα, δεν φάνηκε τίποτα. Αυτό συμβαίνει γιατί για να εμφανιστεί ξανά το ίχνος του στυλό θα πρέπει η βαθμή να είναι κάτω από το 0. Οπότε αν κάποια στιγμή κάτι σχεδιάσετε και ξεχαστείτε και το σιδερώσετε και εξαφανιστεί, μην πανικοβληθείτε. Το βάζετε για 10 λεπτά στην κατάψυξη και εμφανίζεται όλο το σχέδιο από την αρχή. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα, ελπίζω να ήταν κατανοητά. Αυτό που θέλω εγώ να σας μείνει είναι να κάνετε πάντα δοκιμές στα υφάσματά σας, σε μια άκρη να δοκιμάζετε και τα δύο, αν δηλαδή δεν είστε σίγουροι για το ποιο θέλετε να χρησιμοποιήσετε, πάντα να κάνετε δοκιμές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε, ελπίζω να σας βοήθησα και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!